Πω, εδώ δηλαδή κάτω, Σε μια γωνία είναι το σχολείο. Ωραία έχουν κάνει. Εδώ είναι το σχολείο. Κοιτάχουνε τώρα τα κάνανε έτσι, είναι. Έτσι ήταν Α, έτσι ήταν. επίτηδες, τα φτιάξανε για τα γυρογυρίσματα. Μ' αρέσει που βάλανε αλουμινένια πόρτα. Αυτή την είχαν τώρα την είναι. Και ξύλο και το βγάλανε. Εσύ έχεις βάλει. Τι έχεις βάλει? Σύμφωνα βέρβες. Αυτός είναι δηλαδή από πάνω. Του Πρόεδρου το σπίτι πρέπει να είναι αυτό εδώ πέρα, Αυτό πρέπει να είναι. Το γωνιακό. Αυτό εδώ, Έχει και το... Α, η αλληλεγγύη, παιδιά. Α, μπράβο. Ακόμα ρε την ταμπέλα είχε. Σας αρέσει? Το τόφοντο σας αρέσει? Πολύ, πολύ. Θυμισμένος. Να σπρώβετε πάντα όλο το χωριό, το πιο πολύ είναι θυμμένο. Πω. Τότε σας, το καιρό που ήμουν ο λόγος το λέει, εγώ μετά τα 80 χρονών, το 4 είναι γεννηθεί, ήταν παιδί τόσο άλλος καιρός. Είχαμε τα ορδά μας, είχαμε τα μαγαζά μας, εμείς από κρέα, να περάσει και να πούμε να φορέψουμε παΐ, να φορέψουμε δικαιονί, από πάνω στα Εδώ στη γωνία κάπου μπορεί να ήταν το παίζανε το θέατρο. Βγαίνει από εδώ. Εδώ τι είναι τώρα μέσα? Α, το σπίτι του Προέδρου είναι εδώ. Μισό λεπτάκι. Προσοχή στις σκάλες. Σιγά. Σιγά παιδιά εδώ γιατί είναι επικίνδυνα. Έχουν βάλει κουβέρτες ρεύμα πάνω. Τι παίρνεις ρε βίντεο? Παίρνω εδώ. Ναι. Χώρο. Έλα μέσα. Μέσα, παιδί μου, εκεί σου βγάλω. Ναι, και ανεβήκαμε και πάνω στο... Ναι, έχει. Τέλεια είναι. Όλες ωραία. Η κυρία που σε ρώτησε στην Βάκα, γιατί εδώ ήταν. Το βρήκε. Ναι, προσοχή, γιατί... Ναι, η ταμπέλα είναι ακόμα έξω. Σύλλογος αλληλεγγύης, πώς το λέει. Ναι. Αδελφότητα. Αδελφότητα, ναι. Θα τραβάει η Γιάννα, θα το δείξει μετά. Ναι. Εδώ είναι το σαλόνι. Ναι. Τώρα θέλω να πάω να ακούσω το σχολείο. Μια γωνία δεν ήταν. Σε μια γωνία. Ναι. Το σχολείο, ναι, σε μια γωνία δηλαδή. Σε μια γωνία. Ναι. Αυτό τώρα βάλαν αυτοί οι πόρτες και κουφώματα έξω. Ήταν ερείπια. Αυτό ήταν τίποτα, ναι. Ναι. Βλέπεις από μέσα ήταν. Αυτή η πρόσωψη τώρα είναι από αυτούς. Ναι. Εδώ τι είναι?
Και αυτό είναι. Και βγάλανε και τις ταμπέλες. Αυτό είναι, γιατί τα βγάλανε. Σου λέει τελείωσε τώρα. Σωστά. Παιδί μου, σαν... Αυτό όλο που το βλέπεις εδώ είναι όλο κινητό. Ναι. Εδώ τι είναι? Δεν είναι. Δεν έχει τίποτα εδώ. Εδώ τι ήτανε? Αυτό το παιδί. Α, εδώ. Μαρία, για γύρνα. Όχι. Τώρα η Γιάννα παίρνει κάμερα. Εγώ παίρνω βίντεο. Αυτό θα τον ανεβάσει να υπερίσω στο YouTube. Πώς τα ανέβασε? Θα το μεταμορφώσεις, θα το ανεβάσει στο YouTube. Θα δούμε τα χάλια μας. Εδώ το κάνουμε, ρε. Εδώ τι είναι? Έχω βάλει στυλώματα για το αυτό. Είναι ρήπη εδώ, ρε εσύ. Δεν είναι υπέροχο. Το κομμάτι αυτό, ναι. Που μπαίνανε, δηλαδή, Φαίνεται με άσμα. Αντιμήσαμε δηλαδή που έριχνε, που μπαίνανε μέσα στην αλόγα. Είναι αυτό μετά. Και μετά έρχονταν εδώ, Ναι, αυτό ήταν. Δηλαδή γυρίζαμε το Παντοπολείο, το σπίτι του Δημάρχου, του Πρόεδρου. Σαρακότητα, κάπου που προέδρευε και ένα μπαλκόνι. Έτσι ήταν. Μα δεν εγώ με καθήμα. Ξέρω εγώ και από καγημάτι τα κιαπάνω. Κάπου εδώ έχει αυτό, δεν ξέρω. Πώς τα φτιάξανε, πω. Αν είναι δυνατόν. Πώς είναι πιο κάτω? Μπα. Αυτό το βρήκαν αυτό το σημείο, ρε παιδιά. Πραγματικά αυτό το σημείο. Είναι πού το ό,τι βρήκαν? καλύτερο αυτό, Ήταν το ιδανικό σημείο, ρε παιδί μου. Πλάκα, εγώ περίμενα πως πάνε μέσα στη Σπιναλόγκα αυτό το πράγμα. Γιατί έχω μπει στη Σπιναλόγκα μέσα και θυμάμαι πως είχε ένα δρόμο έτσι. Και είχε μαγαζιά και είχε δεξιά-αριστερά έτσι. ίδιο το φτιάξανε. Όπως είναι στην Αλόγα. Μπράβο. Το έχουμε έτσι κανάλι. Ναι. Δηλαδή, από ό,τι το θυμάμαι εγώ τότε, γιατί είχαν πει ότι θα κάνουν κάποια γυρίσματα και μέσα στην Αλόγα, αλλά δεν ήξερα ότι. Το δίκαμε. Πρέπει να πέσουμε πάνω στις ταμπέλες. Έλατε. Γιατί τις βγάλανε? Μπορεί να προσδοκεί τον καιρό. Κάπου εδώ είναι και αυτό. Και αυτό. Ο φούρνος πρέπει να ήταν εδώ με τα πράσινα. Πρέπει να ήταν εδώ. Τελειώσαμε στα γυρίζοντα. Εδώ και στη πλάκα μου. Πήγαινε. Εδώ τι ήτανε? Ο φούρνος πρέπει να ήταν. Φούρνος. Το παντοπολείο του. Θυμάμαι. Νομίζω αυτός ήταν ο φούρνος. Εγώ το έχω την εντύπωση. Αυτό, Ξέρεις κάτι. Τα είχαν σκευασμένα. Τώρα είναι ρίχνουν. Άμα δεις πώς Εδώ πρέπει να έχει κάτι το οποίο το βγάλαμε.
Κάτι που να πήγαινε προς τα έτσι. Δεν έπρεπε να τα αφήσουν εσύ, τουλάχιστον να τα χαλάσουν. Ναι. Έπρεπε να τα περιποιηθούν. Κοίτα πόσο ενδιαφέρονται. Είδες πόσο κόσμο μαζεύει. Έπρεπε να εκμεταλλευτούν τον τουρισμό τώρα που θα προλάβει αυτό το πράγμα. Αυτό το συντηρούσαν τώρα για τα γυρίσματα. Ναι. Σου λέει αφού τελείωσε. Λία, σε παρακαλώ, βγες έξω. Μην τους πες την στο Εδώ τι ήταν άραγε, εδώ που μαζεύονταν ήταν. Ναι, από εδώ. Αλλά μπορεί εδώ πέρα να είναι. Όχι, εδώ δεν είναι. τελειώνει. Εδώ έχει ζώο. Εδώ δεν έχει. Ξέρετε παιδιά πόσο ωραία το έχουν κλείσει εδώ. Είδες. Αυτή τη γωνία την ξεσβαστεί. Λοιπόν τώρα... Αυτή μου αρέσει πάρα πολύ. Παρακολουθείς, Ναι. Σ' αρέσει πολύ. Γιάννα, φύγει. Ελάτε. Thank you. Πάμε γύρω αριστερά. Και εδώ είχε Εδώ τα κάτι πέλα. Πρέπει να ήταν. Ναι, και εδώ είχε τα Μπορεί να πέλα. ήταν αυτό το σχολείο. Τελικά. Μπορεί. Και να μην είχε, να έχει εκείνο το παραθυράκι. Όχι, είχε μεγάλο παράθυρο. Βλέπουμε από το παράθυρο μέσα. Τι είχε δει αυτός εδώ τώρα. Όχι και να ήταν. Πάμε να δούμε και το χωριό. Να δούμε και τι χωριό είναι. Γενικά το χωριό αυτό είναι. Είναι πολύ ωραίο, είναι έτσι γραφικό χωριό. Πάμε κάτω. Ναι, εγώ συνεχίζω. Περνώ. Να πάμε κάτω. Πολύ γραφικό. Πολύ ωραίο νησί, ναι. Νησί λέω, πολύ ωραίο. Ναι, δεν σε δευτερευμένο. Καφενείο. Εγώ από δευτεία. Όχι κοπέλα μου. Όλα πέτρινα, Τελικά. Το σφυράκι του καφενείου. Το σφυράκι του καφενείου. Ωραία σπίτια. Τι είναι εδώ. Τσίπο. Δεν πια ξέρει οι άνθρωποι. Πώς λέγεται αυτό το χωριό, Μαριάννα? Πάνω Ελούντα. Άνω Ελούντα. Α, μες στην Ελούντα δηλαδή είναι αυτό. Υπέροχο μέρος. Δεν είχε έρθει. Πάμε εκεί κάτω. Όχι, θα κάνουμε τι αγάπη μου. Δεν πάμε κάτω, πάμε μόνο επάνω. Περσινιό, έλα αγάπη μου. Σιγά σιγά μπες. Ωραίο χωριό εδώ, Έχετε έρθει εδώ για έργο, Μαριάννα? Όχι. Έχω έρθει στο δίπλα, στο Μαυρικιανό. Έχουμε έρθει στο χωριό. Εγώ συγκεκριμένα δεν έχω έρθει εγώ. Αυτά τα παίρνουν συνήθως αδερφές. Να, Είναι κοντά. που μένουν εδώ, Όχι, από τον Άγιο. Κόρσουλα, στην Κόρσουλα. Εκτός τον τομέα που έχουμε πόλεο. Μπράβο, τον Και αγροτικό. ερχόμαστε, μαζευόμαστε παρέες και ερχόμαστε. Δηλαδή τώρα δεν έχω έρθει. Δεν έχει τύχει. Και προς Νεάπολη παίρνουμε. Και αυτά Ναι. χωριά είναι. Όπου προκύψει. Αυτό τελειώνει. Πάμε στο πάνω.